Olkaa hyvä. Κυρία Μογκερίνη, τι το διαφορετικό ή τι το καινούριο μας παρουσιάσατε στη σημερινή συζήτηση? Μήπως το Ισραήλ σταμάτησε τις ανθρώπινες εκαθαρίσεις, τους επικισμούς, τις παράνομες φυλακίσεις, το Απαρθάιτ, την κατοχή στη Γάζα? Όχι φυσικά, κυρία Μογκερίνη, το αντίθετο συμβαίνει. Καθημερινά η κατάσταση στη Μέση Ανατολή επιβεβαιώνει με τον τραγικότερο τρόπο την παταγώδη αποτυχία και το αδιέξοδο της πολιτικής σας για ειρήνευση στην περιοχή. Τη στιγμή όπου ο κύριος Νετανιάχου επέσχει να δηλώνει ότι ο Χίτλερ παρασύρθηκε από ένα Παλαιστίνιο μουφτί για τα εγκλήματα που διέπραξε, εσείς μιλάτε γενικά για ανασυγκρότηση και υπιότερη ρητορική. Επιτέλους, είναι ύβρις προς τους χιλιάδες νεκρούς να συνεχίσουμε να συζητάμε με αυτό το περιεχόμενο χωρίς να κάνουμε τίποτα. Εφαρμόστε τουλάχιστον τις ρήτρες των συμφωνιών και τις αποφάσεις που ήδη έχετε πάρει. Αναστείλετε άμεσα τη συμφωνία σύνδεσης και σταματήστε να χρηματοδοτείτε την Ισραηλινή πολεμική βιομηχανία από τα κοινοτικά προγράμματα. Ίσως τότε να έχει νόημα οποιαδήποτε συζήτηση. Αλλιώς, το κράτος τρομοκράτης της περιοχής θα συνεχίσει τη δολοφονική πολιτική του και θα σας περιφρονεί. Σας ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ja viimeinen puhuja Catch Aissa, Viegas, edustaja Viegas. O que os palestinianos querem é muito simples: o fim da ocupação, um Estado livre, independente e viável com as fronteiras de 1967 e com Jerusalém Leste como sua capital.